Δεν ξέρω ποιος είσαι. Δεν ξέρω τι θέλεις. Εάν μου ζητήσεις χρήματα, πρέπει να σου πω ότι δεν έχω. Έχω όμως κάποιες δεξιότητες που τις απέκτησα μετά από πολλά χρόνια εκπαίδευσης. Δεξιότητες που είναι φιάλτης για κάποιους ανθρώπους σαν και σένα. Αν αφήσεις την κόρη μου τώρα, εγώ θα τα ξεχάσω, ούτε θα ψάξω να σε βρω. Αν όμως δεν την αφήσεις, θα ψάξω, θα σε βρω και θα σε σκοτώσω. Αλλά πριν σε σκοτώσω, θα σε βασανίσω τόσο πολύ, ώστε να με παρακαλάς να σου κάνω το δώρο της λύτρωσης. Και κάποια στιγμή θα στο κάνω αυτό το δώρο. Και εσύ, ανακουφισμένος, θα ξυπνήσεις στην κόλαση. Αλλά μάντεψε κάτι. Εγώ θα είμαι εκεί και θα σε περιμένω.